Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να απέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ή το όνομα Κυρίου ευλογημένο από του νυν και έως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένο από τον νυν και έως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένο από τον νυν και έως του αιώνος. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθει εφ' ημάς, δι' αυτού Θεία χάριτη και φιλανθρωπία, πάντοτε νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η έλπις ημών, Κύριε δόξα σοι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Πανάμωμου Αγίας αυτού Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταύρου, προστασίας των Τιμίων Επουράνιων Θείων Αΐλων Ασωμάτων Δυνάμεων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτ Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Πανέφημων Αποστόλων, Βαρνάβατου και Ιδρύτου και προστάτου της Αγιοτάτης Εκκλησίας ημών, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπάτερων Ιωάκιμ και Άνης, Κοσμά και Δαμιάνου των Αναργύρων, όν και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντως των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Στερεώσε Κύριος ο Θεός την Αγία και αμόνιμον πίστην των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, σε τη Αγίρα και Ηράκλεισια ταύτη και τη κόμη ταύτης αιώνα αιώνων. Αιωνία έμνημη των μακαρίων και δημοκτήτωρων της Αγίας και Ιεράς Εκκλησίας ταύτης και πάντων των Ορθοδόξων. Τους ευλογούντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φύλατε εις πολλά έτη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει και σώσε πάντα ημάς. Καλημέρα.